Ωραία Μπαρμπαλάμπρο, για βγες ρε να σε δω. Πού χάθηκες ρε. Γυναίκα είναι, αλλά τραγουδάει κιόλας. Και ωραία. Θα την αφήσουμε αυτή στο παράπονο. Στο πείδημα του Κατσαντώνη. Αλλά δεν έχω περάσει να πάω να δω που είναι. Πάντως στενό είναι. Ωραία. Αλλά όσο και στενό, αν από εμάς δεν πετάει κανένα. Ναι! Ναι! Άντε βίβα Μπαρμπαλάμπρο. Βίβα Μπαρμπαλάμπρο. 30 το μήνα ραντεβού τώρα. Στο πείδημα του Κατσαντώνη. Περάστε. Περάστε στο νησί. Τι μέρος είναι αυτό, Γιατί βρε, ωραίος τύπος ο Μπάρμπας. Έλα Γιώτα, θα έρθεις στο πανηγύρι μας, πάρ' την κουμπανία κι άλλα πάνω. Και τώρα, κύριε Κοντογόνη, σήκω να σύρεις το χορό. Στην αγκαλιά μου θα βρεθείς και κόλπα θα μου κάνεις. Μα να στατώνεις το μυαλό, κοιτάς να με τρελάνεις. Κατσαντώνη, πού είσαι βρε? Δεν ακούει γάμο το καιρό.